Ισχύει ότι τα κορίτσια παύουν να ψηλώνουν όταν τους έρθει περίοδος? Σαφέστατα, τα ενεργειακά ποτά περιέχουν περισσότερη καφεΐνη από ότι ένας καφές. Είμαι κυρία αγόρι, παίζω μπάσκετ, όχι ένα, πολλά αγόρια. Ναι. Και παρατηρώ ότι τα αγοράκια μας είναι επίσης πολύ κοντά. Ναι. Και θέλω να σε ρωτήσω, πιστεύεις συνδέεται με τον ύπνο? Δηλαδή το ότι κοιμούνται πιο αργά τα παιδιά παίζει κάποιο ρόλο στο ύψος τους? Τι κάνουμε με την αναστολή, με τη θεραπεία της αναστολής? Προσπαθούμε σε επίπεδο υπόφυσης, δηλαδή εγκεφαλικό επίπεδο, να αναστείλουμε, να δίδεται λανθασμένα η εντολή για περισσότερη έκρηση θηλυκών ορμονών στην προκειμένη περίπτωση των κοριτσιών. Καλησπέρα σε ένα ακόμη επεισόδιο podcast «Δες το αλλιώς», ένα podcast για την εφηβεία και τη γονεϊκότητα, και σήμερα έχω καλεσμένη την αγαπημένη μου γιατρό, την Όλγα Μάτσικα, η οποία έχει κάνει τόσες σπουδές που πια δεν ξέρω τι να πρωτοπώ. Θα πω και θα αναφέρω μόνο ότι οι περισσότερες σπουδές είναι στη Γερμανία. Εκεί ειδικεύτηκες και εξειδικεύτηκες από ό,τι μου εξήγησες. Σωστά. Ναι. Και είναι παιδοενδοκρινολόγος εξειδικευμένος συνεργάτης της ΔΕΛΤΑ Παιδιατρικής Κλινικής του Απιθύτα. Είναι υπεύθυνη παιδοενδοκρινολογικού ιατρίου γλωσσοδέτης στον Άγιο Λουκά, και είναι και διδάσκουσα στην αγγλόφωνη ιατρική σχολή του Απιθύτα. Σωστά? Έχω ξεχάσει κάτι? Σωστότατα, Δήμητρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω σε όποιο πλαίσιο. Ναι, εντάξει. Είσαι αγαπημένο πρόσωπο, και ο λόγος που σε έχω προσκαλέσει και επέμενα από την πρώτη στιγμή, παρότι ξέρω ότι δεν είσαι αυτό το στυλ και ξέρω ότι σε φέρνω σε πολύ δύσκολη θέση, είναι γιατί... αλήθεια και αυτό, αλλά θα το κάνω με χαρά για σένα, αλήθεια. Είναι γιατί πραγματικά είσαι τόσο αναλυτική, και όταν προλόγησα τα παιδιά ότι θα έρθει μία παιδοενδοκρινολόγος, μου στείλανε ένα κατεβατό ερωτήσεις. Πριν πάμε όμως σε αυτό, πες μας λίγα πράγματα για σένα, Όλγα. Να πω ότι έχω κάνει και εγώ τον κύκλο μου στη ζωή. Ήμουνα και εκ των προτέρων, αλλά κυρίως εκ των υστέρων, ευχαριστημένη που πέρασα αυτό το κομμάτι της ζωής μου στη Γερμανία, στο εξωτερικό δηλαδή, και όσον αφορά την εκπαίδευση. Προσπάθησα θα το πω έτσι, απλά να ρουφήξω όσο περισσότερα πράγματα μπορούσα, και είμαι όμως το ίδιο ευχαριστημένη που κατάφερα και την επιστροφή, η οποία δεν ήταν εύκολη. Και τώρα βρίσκομαι σε ένα έτσι, χρονικό σημείο στο οποίο νιώθω καλά και έχω και μια καθημερινότητα που είναι μεν πάρα πολύ απασχολημένη, αλλά μου δίνει και μια πληρότητα. Οπότε, εντάξει, συνεχίζουμε. Και εμείς χαιρόμαστε που σε έχουμε εδώ, η αλήθεια να λέγεται, γιατί είναι σπάνιο. Σπάνιο και σαν ειδικότητα. Εγώ, επειδή το έψαχνα τότε με την κόρη μου και πριν καταλήξω σε σένα, είναι λίγο σπάνιο το να βρεις τόσο εξειδικευμένο άνθρωπο πάνω στα παιδιά. Γενικά υπάρχει μια τάση η οποία είναι πάρα πολύ ευχάριστη και πάρα πολύ θετική, να αρχίζουν να προωθούνται σιγά σιγά οι εξειδικεύσεις στην παιδιατρική. Ως τώρα είχαμε πολύ λίγες, και ήταν και οι βασικές, όπως η παιδοκαρδιολογία, η νεογνολογία κτλ. Τώρα τα τελευταία δεκαετία, τελευταία 15 ετία έρχονται και οι εξειδικεύσεις που γνωρίζουμε όλοι από την παθολογία, δηλαδή ο παιδογαστεντερολόγος, ο παιδοενδοκρινολόγος, ο παιδονέφρολόγος. Αυτό προσδίδει απλά μία απόλυτα απαραίτητη επιπλέον τέλος πάντων χρήση στον τρόπο με τον οποίο εργαζόμαστε και κάνουμε τη δουλειά μας, και προσφέρουμε και στα παιδιά και μία εξειδικευμένη γνώση και προσέγγιση. Και στους γονείς θα πω εγώ. Ναι, σωστά, στις οικογένειες. Σωστά. Ναι. Λοιπόν, οπότε αυτό τώρα εξελίσσεται με όλο και πιο έτσι, γρήγορα βήματα, και το καλωσορίζουμε στις κοινότητες τις επιστημονικές, και ευχόμαστε γενικώς να γινόμαστε όλο και περισσότεροι. Οι παιδοενδοκρινολόγοι, ναι, είμαστε παγκοσμίως ή και πανευρωπαϊκώς, όχι τόσο πολύ, αυτό είναι μια αλήθεια. Αλλά στοχεύουμε στην ευαισθητοποίηση πρωτίστως των συναδέλφων μας, των γενικών παιδιάτρων, και μετά και των οικογενειών, για να μπορούμε έτσι να επιλύουμε έγκαιρα και έτσι, σωστότερα τα διάφορα θέματα. Ωραία. Όλγα, λοιπόν, όταν σε προλόγησα στους μαθητές μου και στο κοινό τέλος πάντων που έχει δημιουργηθεί γύρω από το «Δες το αλλιώς», γιατί είναι και πάρα πολλοί γονείς με πάρα πολλά ερωτηματικά, το νούμερο ένα θέμα συζήτησης ήταν το ύψος. Δεν μου κάνει εντύπωση. Γιατί και κάποια άλλη μαμά είχε έρθει στο ιατρείο σου γι' αυτό. Ευχαρίστως να τα πούμε όλα. Λοιπόν, ερωτήσεις που πέσανε στο τραπέζι. Ναι, γιατί παρακαλώ. υπάρχει μια παραπληροφόρηση. 2 ετών το παιδί.
Ο διπλασιασμός του ύψους μας δείχνει πόσο θα φτάσει ή είναι το προσδόκιμο? Είναι μία πληροφορία, όχι κάτι παραπάνω. Και γενικότερα ισχύει, για να μην μπερδεύω και τους ακροατές, ότι όσο νεότερος είναι ο οργανισμός, τόσο πιο με μεγαλύτερο ρίσκο η όποια πρόγνωση. Και τη διαφορά στην αξιολόγηση του ύψους και γενικώς και στην εξαγωγή συμπερασμάτων για το πόσο ο κάθε οργανισμός εξελίσσεται σωματικά καθ' ύψος, μας την κάνει και μας τη δίνει η παρακολούθηση. Το ύψος είναι μια δυναμική διαδικασία. Δεν μπορούμε, θα το πω επίσης απλά, μη σοβαρό με μία φορά να βγάλουμε συμπεράσματα. Έτσι, τη διαφορά την κάνει η παρακολούθηση της πορείας και ο λεγόμενος υπολογισμός ενός ετήσιου ρυθμού ανάπτυξης, ο οποίος έχει και αυτός τις δικές του προϋποθέσεις. Θα προσπαθήσω να μην πλατιάσω, αλλά θα πω αυτές τις προϋποθέσεις γιατί είναι σημαντικές, γιατί καλούνται οι γονείς να τις πληρούν και πολλές φορές δεν αντιλαμβάνονται το γιατί. Έναν ετήσιο ρυθμό ανάπτυξης μπορεί κανείς να τον υπολογίσει βάσιμα, εφόσον μετρήσει 2 φορές το αναπτυσσόμενο παιδί, έτσι, υπό τις ίδιες συνθήκες ιδανικά, για να μπορέσει να μειώσει την πιθανότητα συστηματικού λάθους και εφόσον έχει μεσολαβήσει τουλάχιστον ένα εξάμηνο μεταξύ των 2 αυτών φορών. Τουλάχιστον 1 με 2 φορές στην παρακολούθηση ενός παιδιού θα πρέπει αυτό να συμβεί για να μπορεί το συμπέρασμα να είναι όσο πιο σωστό και όσο πιο ακριβές γίνεται. Ωραία. Και πώς ξέρω ότι ένα παιδί είναι 2 ψηλοί γονείς? Ναι, σωστά. Το παιδί όμως δεν ακολουθεί τους γονείς. Ωραία. Φτάνει να είναι σε ένα μέσο ύψος. Ωραία. Γιατί συμβαίνει αυτό? Εδώ το πολύ καλό είναι ότι έχει προβλέψει η φύση ότι αυτό αυτομάτως δεν αποτελεί κάτι παθολογικό. Γιατί η πολύ συχνή διάγνωση στις αξιολογήσεις της σωματικής ανάπτυξης των παιδιών και των εφήβων είναι η λεγόμενη ιδιοσυστασιακή καθυστέρηση ύβης και αύξησης, δηλαδή το γεγονός ότι οι οργανισμοί έχουν το δικαίωμα, θα το πω έτσι, να παίρνουν το χρόνο τους για να ολοκληρώσουν την ανάπτυξή τους. Αυτό, όπως και το ύψος αυτό καθεαυτό, το ύψος σε ένα συντριπτικά υψηλό βαθμό για τα ιατρικά δεδομένα, της τάξης του άνω των 70%, προσδιορίζεται γονιδιακά. Δηλαδή ισχύει αυτό που λέει ο λαός, ότι από ψηλούς γονείς προκύπτουν ψηλά παιδιά και από κοντούς γονείς αναμένονται συνήθως κοντά ή μεσαία αναστήματα. Αυτή η έρευνα που έχει βγει τελευταία, ότι το ύψος κυρίως επηρεάζεται από το γονιδιακό, γονιδιακή πληροφορία του μπαμπά, ισχύει? Και όχι της μαμάς, δηλαδή η μαμά δεν παίζει ρόλο σε αυτό. Όχι, δεν ισχύει σε τέτοιο βαθμό. Ο μπαμπάς τις περισσότερες φορές είναι αυτός ο οποίος τα γονίδια τα οποία χρειαζόμαστε για να ψηλώσουμε ονομάζονται προσθετικά. Έτσι, συνήθως οι πατεράδες, τέλος πάντων οι μπαμπάδες, είναι αυτοί που έχουν περισσότερα γιατί έχουν υψηλότερο ύψος, άρα κληροδοτούν και περισσότερα. Μάλιστα. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν παίζει ρόλο η μαμά. Θα το έπαιρνα και σαν προσωπική προσβολή. Πάντως. Ναι, και εγώ επίσης. Υπάρχει πάντως ένας μαθηματικός τύπος που τα υπολογίζει αυτά. Ναι, ξεκάθαρα. Ναι. Είναι επίσης επιστημονικά σχεδόν απίστευτο με την καλή έννοια ότι πρόκειται για έναν απλό τύπο, πρόκειται για έναν τύπο ο οποίος διατυπώθηκε και πάνω από πριν 50 χρόνια και περισσότερο και παρόλα αυτά είναι αρκετά έγκυρος για την αξιολόγηση μέχρι και σήμερα. Αυτός ο τύπος είναι απλός, προσθέτει τα 2 γονεϊκά αναστήματα, τα διαιρεί δια του 2 και προσθέτει συν 6,5 λοιπόν για τα αγόρια και μείον 6,5 για τα κορίτσια. Όμως το αποτέλεσμα είναι ο μέσος όρος του λεγόμενου ύψου στόχου. Μας δίνει δηλαδή το πλαίσιο, δεν μας δίνει όλο το περιθώριο. Το περιθώριο είναι πάλι συν πλην 6 εφόσον το βάλουμε στις καμπύλες, στο διάγραμμα. Αλλά μας δίνει σίγουρα μία κατεύθυνση. Έτσι. Υπάρχουν εξαιρέσεις, γιατί εμένα η μαθήτριά μου είπε, κυρία, μάπα ο τύπος. Εγώ βγήκα 1,60 και η μαμά μου είναι 1,80, ο μπαμπάς μου 1,90 και εγώ έμεινα, λέει, στο 1,60. Ναι. Τώρα για τη συγκεκριμένη μαθήτρια, σαφώς δεν μπορώ να γνωρίζω. Δεν μπορείτε να πείτε, προφανώς, έτσι, ναι. Όμως έτσι, όταν το ακούει κανείς, εδώ πέρα χτυπάει περισσότερο το καμπανάκι ότι σίγουρα θα έπαιξε ρόλο και κάτι
προφανώς παθολογικό. Γιατί ναι, υπάρχουν οι εξαιρέσεις, αλλά όπως λέμε και εμείς έτσι παραστατικά, ότι όταν οι γονείς είναι μπασκετμπολίστες, η αλήθεια είναι ότι ακόμη και το παιδί να εξελίσσεται στο κάτω φυσιολογικό πλαίσιο των καμπυλών, πάλι θα πρέπει να διερευνήσουμε μήπως τρέχει κάτι παθολογικό, γιατί το περιμένουμε τουλάχιστον στο μεσαίο, αν όχι στο ανώτερο. Άρα λοιπόν, όταν ένα κορίτσι, το 1,60 δεν είναι, είναι κοντά στο μέσο, λίγο κάτω από το μέσο είναι ως τελικό ανάστημα για γυναίκα, έτσι, η οποία έχει γεννηθεί και έχει γαλουχηθεί σε συνθήκες αναπτυγμένης υπήρου όπως είναι η Ευρώπη. Άρα λοιπόν απέχει παρόλα αυτά από το ύψος στόχο της, πάνω από 6 με 7 εκατοστά, τότε πρέπει να είχε διερευνηθεί και ίσως μια παθολογική αιτία. Ισχύει ότι τα κορίτσια παύουν να ψηλώνουν όταν τους έρθει περίοδος? Όχι την επόμενη μέρα. Έτσι. Ο μέσος όρος πάλι είναι ότι περίπου τα κορίτσια ψηλώνουν μήνες μέχρι και 1 έτος μετά την εμειναρχή. Όταν η εμειναρχή όμως έρθει σε ένα σχετικά νωρίς σημείο της σωματικής ύβης, εντάξει, μπορεί να ψηλώσουν και λίγο περισσότερο. Και αυτό επίσης, όπως και πότε έρχεται η εμειναρχή, είναι κάτι το οποίο κληροδοτείται. Δηλαδή, εκεί τα κορίτσια μοιάζουν τις περισσότερες φορές τις μητέρες τους. Αλήθεια, Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και εκεί στηρίζεται και αυτή. Πάντως, Όλγα, πολύ εξαίρεση τα τελευταία χρόνια σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, εγώ και με τις φίλες μου, που έχουμε έτσι κόρες περισσότερες, δεν υπήρχε ταύτιση στο πότε είχαμε εμείς την πρώτη μας περίοδο και πρώτα τα κορίτσια μας. Πολύ σωστή η παρατήρηση. Και εδώ έρχεται η δράση και η επίδραση του περιβάλλοντος και των παραγόντων που είναι περιβαλλοντικοί και δεν είναι γονιδιακοί. Όπως ας πούμε το γεγονός ότι εμείς, οι αναπτυγμένες κοινωνίες, πάλι θα το ξαναπώ, σίγουρα στην Ευρώπη αλλά και στις άλλες αναπτυγμένες υπήρους, διατρεφόμαστε όχι μόνο οι απογονοί μας, δηλαδή τα ίδια τα παιδιά, αλλά και εμείς οι ίδιες ως παιδιά και μετά ως νεαρές γυναίκες ή ως γυναίκες που εγκυμονούσαμε, με πάρα πολύ μεγαλύτερο ποσοστό από ό,τι το κάνανε οι προηγούμενες γενιές, σε επεξεργασμένο τρόφιμο. Αυτό έχει τις επιπτώσεις του και στη δικιά μου την περίπτωση θα το πω και εγώ αυτό, ότι θα περίμενε κανείς τον απόγονο να είναι πιο ψηλός, έτσι, αριθμητικά. Δεν το καταφέρνουν τις περισσότερες φορές τα παιδιά, γιατί επιδρά το περιβάλλον ανασταλτικά. Παγκόσμιες διαφορές ύψους. Ναι. Γιατί οι Ολλανδοί είναι τόσο ψηλοί άντρες και τόσο όμορφοι, θα πω εγώ. Ναι. Και εδώ εμείς στην Ελλάδα οι άντρες μας έχουν μείνει, βάσει μιας έρευνας που διάβασα πρόσφατης, στο 1,77 μέσο όρο. Σωστά. Πριν το απαντήσω αυτό θα πω το εξής, ότι πια, και αυτό δεν είναι κάτι καινούριο τόσο χρονικά, έχει τουλάχιστον μία δεκαετία ή 15ετία όπου υφίσταται, εμείς ιατρικά δεν αξιολογούμε πια βάση της καταγωγής. Τι αξιολογούμε? Έχουν γίνει στην πρόσφατη ιστορία μας πάρα πολλές μετατοπίσεις πληθυσμών, πάρα πολλές προσμίξεις. Σωστά. Ναι. Άρα αξιολογούμε τη φυλή, δηλαδή αν πρόκειται περί λευκής φυλής ή κάποιας άλλης. Στην Ευρώπη συνήθως περί λευκής φυλής. Λοιπόν, και αξιολογούμε και τις συνθήκες γαλουχίας. Έτσι, όπως και είπα πριν, αναπτυγμένη Ήπειρο, Ευρώπη, έχω γεννηθεί και μεγαλώνω εδώ. Συνήθως δεν υπάρχουν προβλήματα σύντησης. Άρα λοιπόν οι καμπύλες αφορούν σε κορίτσια ή αγόρια αποκλειστικά της λευκής φυλής που έχουν γαλουχηθεί και γεννήθηκαν σε μία αναπτυγμένη Ήπειρο. Δεν διαχωρίζουμε πια μεταξύ Μεσόγειων και Βορειοευρωπαίων ή Ελλήνων και Ολλανδών. Τώρα, για τους Ολλανδούς συγκεκριμένα ισχύουν πολλές, θα έλεγα εγώ, έτσι, υποθέσεις εργασίας, έτσι τις ονομάζουμε εμείς. Μία από αυτές είναι ότι θεωρείται ότι σαν χώρα είχαν μια καλή πορεία με καλές συνθήκες διατροφής, δεν είχαν ιδιαίτερο πρόβλημα με οικονομικές κρίσεις και είχαν και μια πάρα πολύ καλή ιατρική περίθαλψη, οπότε ο πληθυσμός τους έζησε μια σχετική ευημερία. Αυτό είναι μία από τις υποθέσεις εργασίας. Μία ακόμη είναι ότι αυτό έχει παρατηρηθεί και έχει δημοσιευθεί ως μελέτη, ότι όσο πιο μακριά κανείς είναι από τον Ισημερινό, τόσο μεγαλύτερα αναστήματα αναμένονται.
Όμως αυτό δεν είναι κάτι, είναι μία παρατήρηση μιας επιστημονικής εργασίας χωρίς να υπάρχει κάποια ιδιαίτερη τεκμηρίωση γι' αυτό. Οι πολίτες των χωρών του Ισημερινού είναι όντως πιο χαμηλών αναστημάτων από ότι κάποιων άλλων χωρών πιο κρύων, έτσι, πιο βόρειων. Ίσως να στηρίζεται εκεί, αλλά θέλω να πω ότι υπάρχει μία έτσι πληθώρα εξηγήσεων ή πληθώρα τέλος πάντων ενδεχομένων. Οι κύριες όμως είναι και οι πιο εύλογες και κατανοητές, είναι το κομμάτι της διατροφής και της κουλτούρας που αφορά στη διατροφή. Δηλαδή, αν ένας λαός, και οι Ολλανδοί είναι ένας τέτοιος λαός, συνηθίζει να επιλέγει για τη διατροφή του και λαχανικά και ψάρια και γενικώς πρώτες ύλες και όχι τόσο επεξεργασμένο τρόφιμο, και το γεγονός ότι ναι, είναι ένας μικρός λαός πληθυσμιακά και κατά συνέπεια χαίρουν και μιας καλής ιατρικής περίθαλψης, όπου έγκαιρα προφανώς προσεγγίζονται και κατά συνέπεια αντιμετωπίζονται αν υπάρχουν προβλήματα. Απαντάς και για τις γυναίκες στη Λετωνία τώρα. Με Απαντάω και για τις γυναίκες στη Λετωνία. Γιατί και αυτές οι άτιμες. Λοιπόν, θα πω και μια τρίτη υπόθεση εργασίας, η οποία ίσως έτσι έχει και ένα σχετικό γούστο. Παρατηρήθηκε οργανισμικά τώρα αυτό, ότι οι ψηλοί άντρες είναι κατά έναν τρόπο πιο γόνιμοι. Ωραία. Και αυτό ισχύει και για τις γυναίκες μεσαίου αναστήματος. Οπότε, όταν αυτές οι δύο πληθυσμιακές ομάδες ενώνονται, τότε προκύπτουν πρώτον παιδιά, τα οποία επιβιώνουν τη λεγόμενη φυσική επιλογή, δηλαδή φτάνουν τα περισσότερα παιδιά αυτών των ομάδων και ξεπερνούν την ενηλικίωση, και μετά έχουν προφανώς λάβει και από τους δύο ιδιαίτερα περισσότερα προσθετικά γονίδια, οπότε γίνονται ψηλοί. Δηλαδή υπάρχει και αυτή η υπόθεση. Έτσι. Μεγαλώσαμε με το πιες γάλα να ψηλώσεις. Ισχύει? Ναι, ισχύει. Το γάλα είναι ένα γαλακτοκομικό προϊόν, έτσι, ένα προϊόν το οποίο είναι πλούσιο σε ασβέστιο και βιταμίνη D. Η βιταμίνη D, η D3 τέλος πάντων, είναι η τροφή των οστών. Σαφέστατα χρειάζονται τα οστά μας ενέργεια, ειδικά κατά τα άλματα ύψους που τέλος πάντων καλούνται να επιτελέσουν. Οπότε ναι, αν όχι το γάλα σε υγρή μορφή, αλλά σίγουρα και το γάλα σε υγρή μορφή και τα γαλακτοκομικά προϊόντα είναι απαραίτητα για να έχουμε μια καλή ενεργειακή κατάσταση στα οστά, να είναι η θρέψη τους η πρέπουσα προκειμένου να διαταθούν και να ψηλώσουν. Ποια είναι τα θρεπτικά συστατικά που χτίζουν ύψος? Είναι, είπαμε ξανά, η βιταμίνη D, το ασβέστιο, σίγουρα το μαγνήσιο σε ένα πολύ καλό μέταλλο, το οποίο θρέφει, προστατεύει, θωρακίζει τους μυς, όπου οι μυς κάνουν το ίδιο με τα οστά μας. Έτσι. Και γενικά θα το πω, αυτό ακούγεται λίγο τετριμένο, αλλά είναι κάτι παραπάνω από αληθές, και όταν το λέμε προσπαθούμε να του δώσουμε βάθος που συνήθως οι περισσότεροι το προσπερνούν και δεν του δίνουν. Μία ισορροπημένη διατροφή. Όσο μπορούμε να κρατούμε τις αναλογίες. Δηλαδή να μην είναι η διατροφή μας ή των παιδιών και των εφήβων, των αναπτυσσόμενων οργανισμών, να μην διέπεται από πολύ περισσότερο υδατάνθρακα ή από πολύ περισσότερη πρωτεΐνη, όπως είναι, ας πούμε, μόνο το κόκκινο κρέας και λιγότερο το λευκό ή λιγότερο τα ψάρια. Έτσι, να είναι μια ισορροπημένη διατροφή, ώστε να μπορεί ο σκελετός, το σκελετικό μας σύστημα, οι μύες μας, τα μαλακά μας μόρια, έτσι, αλλά και όλος ο οργανισμός να είναι σε μια ευεξία και να μπορεί να ξεδιπλώσει τις δυνατότητές του τις γονιδιακές. Όπως βλέπω εδώ, έχω άπειρες ερωτήσεις από τα παιδιά. Άλλο πράγμα που απασχολεί πάρα πολύ τα κοριτσάκια και γύρω στα πρώτη με τρίτη γυμνασίου, που πια έχουν δει την πρώτη τους περίοδο, πολλά μου έχουν πει από την τετάρτη δημοτικού. Μου φάνηκε... Ναι, σωστά. Ναι. Σωστά. Υπάρχει μία επίσης πια χωρίς αμφιβολία ξεκάθαρη τάση. Αυτό αποτελεί και topic, θέμα συζήτησης στα διάφορα επιστημονικά συνέδρια και των εταιριών και της δικιάς μας εταιρείας, της Ευρωπαϊκής Παιδοενδοκρινολογικής Εταιρείας και σαφώς και της Πανελλήνιας. Είναι γνώση πια ότι οι επόμενες γενιές, ακόμη και αν δεν παρεμβάλλονται άλλες γενιές ενδιάμεσα, οι άμεσα επόμενες γενιές έχουν μία πιο ενωρής εξέλιξη. Θα ξαναπώ ότι αυτό το στηρίζουμε μέχρι στιγμής στο ότι πάλι στις αναπτυγμένες κοινωνίες καταναλώνουμε πολύ επεξεργασμένη τροφή. Δεν έχει αποδειχθεί όμως ως ο εξειδικευμένος λόγος αυτό επιστημονικά. Ερώτηση. Ναι. Πολλοί γονείς φτάνουν στο ιατρείο σου, είμαι σίγουρη, ναι, κάπου εκεί στην Τετάρτη Δημοτικού που έχουν αντιμετωπίσει αυτό το θέμα και σου ζητάνε να γίνει η ένεση. Ναι, ωραία. Να το πούμε, αυτό είναι πάρα πολύ καλή ερώτηση.
Και όσο και να είναι έτσι λίγο... Η οποία, συγγνώμη που σε διακόπτω, η ένεση αυτή φαντάζομαι είναι μία ένεση που παρεμβαίνει την ορμονολογική εξέλιξη του παιδιού. Φαντάζομαι. Ωραία. Ναι. Φαντάζεσαι στη σωστή κατεύθυνση. Θα πούμε λιγάκι 2-3 πράγματα, πρέπει να τα πούμε, έτσι ώστε να υπάρχει η σωστή αντίληψη των πραγμάτων. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι η εμιναρχή, η πρώτη περίοδος δηλαδή στα κορίτσια, είναι το τέλος της εφηβικής του σωματικής ανάπτυξης. Σηματοδοτεί την αρχή του τέλους της εφηβείας της σωματικής και όχι την αρχή της σωματικής εφηβείας. Έχει προηγηθεί στις περισσότερες φορές στις συντριπτικές πλειοψηφίες των κοριτσιών η λεγόμενη θυλαρχή, δηλαδή η διόγκωση των θυλών τους. Έχει ακολουθηθεί η θυλαρχή από τις τριχώσεις, έτσι, στο έξω γεννητικό, στο εφήβαιο και στις αμασχάλες και από τα υπόλοιπα δευτερογενή χαρακτηριστικά της ύβης, όπως είναι η έντονη οσμή υδρότα, όπως είναι η ακμή, όπως είναι τα λιπαρά μαλλιά και οι ψυχολογικές διακυμάνσεις, οι οποίες βέβαια πολύ δύσκολο κανείς να τις προσάψει αποκλειστικά στην εφηβεία, αλλά ναι, υφίστανται και αυτές. Λοιπόν, και κάποια στιγμή αργότερα, συνήθως γύρω στη διετία μετά την πρώτη διόγκωση των θυλών, έρχεται η εμιναρχή. Εδώ ζητάμε την συνδρομή και τη βοήθεια όχι μόνο των οικογενειών, αλλά σίγουρα και των παιδιάτρων. Δηλαδή, των γενικών παιδιάτρων. Είναι πολύ σημαντικό να τα βλέπουμε αυτά τα κορίτσια πριν έρθει η εμιναρχή, γιατί εφόσον έχουμε την πρώτη περίοδο, μετά δεν είναι δόκιμο πια να προβούμε σε κάποια μορφή αναστολής. Γιατί η αναστολή τότε θα χρειαστεί να είναι ακόμη πιο ισχυρή από την γνωστή αναστολή που κάνουμε και δεν θέλουμε να προβούμε σε μια τέτοιου είδους ισχυρή παρέμβαση σε έναν οργανισμό που κατά τα άλλα είναι υγιής. Τώρα, συνδέθηκε αυτή η ένεση με διάφορες μετέπειτα ασθένειες. Να πω μόνο πριν και θα πω με τι συνδέθηκε και γιατί δεν ισχύει, γιατί το ένα εξηγεί το άλλο. Λοιπόν, αυτή η ένεση σαφέστατα είναι μία παρέμβαση στον άξονα, αλλά δεν έχει να κάνει με την τελική ορμόνη. Όπου στα κορίτσια η τελική ορμόνη είναι τα ιστρογόνα, έτσι, η θηλυκή ορμόνη. Τι κάνουμε με την αναστολή, με τη θεραπεία της αναστολής? Προσπαθούμε σε επίπεδο υπόφυσης, δηλαδή εγκεφαλικό επίπεδο, να αναστείλουμε, να δίδεται λανθασμένα η εντολή για περισσότερη έκρηση θηλυκών ορμονών στην προκειμένη περίπτωση των κοριτσιών. Άρα ναι, παρεμβαίνουμε, αλλά παρεμβαίνουμε στον πρώτο όροφο, έτσι, εγκεφαλικά. Και γι' αυτόν τον λόγο, αυτά τα οποία έχουν ελεχθεί ως μεγάλη κίνδυνη της θεραπείας αναστολής δεν ισχύουν, γιατί είμαστε μακριά ή δεν ασχολούμαστε καθόλου με την τελική ορμόνη και κατά συνέπεια δεν παρεμβαίνουμε στα περιφερειακά έσω-γεννητικά όργανα, δηλαδή τη μήτρα και τις οθήκες. Έχει λεχθεί ότι ίσως να προκαλεί κάποια μορφή υπογονιμότητας, έχει λεχθεί ότι ίσως να προκαλεί να ανεβάζει τον κίνδυνο και το ρίσκο για κακοήθεια αργότερα. Για τον λόγο που μόλις ανέφερα, αυτά δεν ισχύουν. Δεν ισχύουν. Εντάξει, για να ησυχάσουν λίγο και οι γονείς, γιατί είναι μια επιλογή που ο κάθε γονέας θα την κάνει με πρόθεση να βοηθήσει το παιδί του. Δεν θα την κάνει για να το βλάψει, οπότε ναι. Επιτρέψέ μου να πω και ένα τελευταίο εδώ, γιατί το ακούω πάρα πολύ συχνά στο ιατρείο και θέλω να το θίξω, ότι προσπαθώ πάντα να παίρνω το χρόνο μου, με ξέρεις, και να εξηγώ στους γονείς. Και παρόλα αυτά, εντάξει, εύλογη είναι η ερώτηση και καταλαβαίνω με το παραπάνω την ανησυχία τους, είμαι και εγώ γονέας. Με ρωτούν και μου λένε γιατί όμως να παρέμβουμε στη φύση. Θέλω να ξεκαθαρίσω ότι όταν έχουμε μία ενωρίς, πόσο μάλλον μία πρώιμη ύβη, δεν μιλάμε για μία φυσική εξέλιξη. Έτσι. Άρα δεν παρεμβαίνουμε στη φύση, γιατί δεν είναι αυτό φυσική εξέλιξη το οποίο αντιμετωπίζουμε. Παρεμβαίνουμε σε μία, θα έλεγα, σε ένα παρατράγουδο της φύσης. Έτσι, κάπου ξεχάστηκε λίγο η φύση και πήγε αλλιώς το πράγμα και αυτό προσπαθούμε να διορθώσουμε. Οι ορμονικές παρεμβάσεις έχουν κωδικοποιηθεί πάντα ως παρεμβάσεις στη φύση. Δεν ισχύει αυτό κάθε φορά και συγκεκριμένα στην αναστολή δεν ισχύει σίγουρα, γιατί εδώ προσπαθούμε να διορθώσουμε τα κακώς κείμενα της φύσης. Μάλιστα. Αυτό. Ναι. Πολύ βοηθητικό αυτό και ξαγχώνει λίγο και τους γονείς. Ναι. Γιατί πολλοί κάποιοι γονείς με ρωτήσαν ότι εμείς κάναμε την ένεση, αλλά τελικά κάναμε καλά, έχουμε διαβάσει αυτό, έχουμε διαβάσει το. Το φέρουν μετά με ένα βάρος μέσα τους. Ναι. Έχουν κάνει καλά για πολλούς λόγους, για δύο σημαντικότερους κατ' εμέ. Ο πρώτος είναι σωματικός, έτσι, ότι μία πρώιμη ύβη συνεπάγεται κατά κανόνα μία βασική μείωση του τελικού, έκπτωση και μείωση του τελικού αναστήματος, που επίσης
γενικά μιλώντας, ίσως για τα κορίτσια να μην είναι κάτι το οποίο είναι τόσο σημαντικό, αλλά είναι κάτι ιδιαίτερα σημαντικό για τα αγόρια, ακριβώς γιατί οι κοινωνίες μας όχι πάντα ορθώς και δικαίως, αλλά προσανατολίζονται προς ψηλά αναστήματα και προσδίδουν στο ψηλό ανάστημα και μεγαλύτερη αξία χωρίς να υπάρχει αντικειμενικό αντίκτυπο. Οπότε εκεί έχω δει και παιδιά στο ιατρείο αγόρια, τα οποία χωρίς υπερβολή ήταν πάρα πολύ στεναχωρημένα και έκλαιγαν μπροστά μου, έτσι, όταν αντιλήφθηκαν ότι αυτό είναι το τελικό τους ανάστημα. Οπότε αυτό θα ήθελε ο κάθε γονέας, είμαι σίγουρη, να το αποφύγει για το παιδί του. Και ο άλλος λόγος είναι ο ψυχικός, που τον βρίσκω και πιο σημαντικό, είναι ότι είναι πολύ μικρές ηλικίες, ακόμη και σε παιδιά τα οποία θεωρούμε ή χαρακτηρίζουμε ως όρημα, να διαχειριστούν αυτές τις αλλαγές της εφηβείας. Και αν λίγο προσπαθήσει ο καθένας μας να θυμηθεί πώς ήταν τα πράγματα για τον εαυτό του, θα δει ότι αν είχε μια εφηβεία στη σωστή χρονική περίοδο, παρόλα αυτά αντιμετώπισε δυσκολίες και παρόλα αυτά ήταν έτσι αρκετά συγχυσμένος, μπερδεμένος και έτσι πολλές φορές έψαχνε συμβουλή, αλλά δεν την έβρισκε πάντα. Οπότε δεν θέλουμε να περιέλθουν τα παιδιά σε μια τέτοια κατάσταση. Και για τα κορίτσια, το δύσκολο στην πρώιμη Ήβη είναι ότι έχουν να διαχειριστούν και μια πρώιμη κολπική αιμορραγία, έτσι, το οποίο σίγουρα δεν είναι κάτι απλό και κάτι καθημερινό. Ένα κορίτσι λοιπόν με ρωτάει εδώ πότε η ακανόνιστη περίοδος είναι φυσιολογική. Έχει 2 χρόνια που της έχει έρθει περίοδος και ακόμη αντιμετωπίζει αυτό το να της έρχεται περίοδος 1 φορά στο εξάμηνο, 1 φορά στους 3 μήνες, αντιμετωπίζοντας όμως μηνιαία τα συμπτώματα της περίοδου. Οπότε αισθάνεται άσχημα, πονάει κτλ. Αλλά περίοδος δεν της έρχεται. Αυτό είναι κάτι το οποίο σίγουρα αποτελεί μία αλφα-ταλαιπωρία, έτσι, και για την καθημερινότητα. Το γνωρίζουμε όλες οι γυναίκες και τα κορίτσια. Λοιπόν, ξεκάθαρα λέμε και είναι έτσι τα πράγματα, ότι ακριβώς επειδή υπάρχει αυτή η τάση, είπαμε στις επόμενες γενιές για πιο ενωρίς εξέλιξη, ότι θα το πω έτσι λίγο προκλητικά, ανεχόμαστε την διετία μετά την εμειναρχή, μετά την πρώτη περίοδο, περιμένοντας να ομαλοποιηθεί ο εμεινορρησιακός κύκλος. Δεν συμβαίνει πάντα με το ρολόι για κάθε κορίτσι. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι πολύ σημαντικό το αργότερο τότε να γίνει μια πιο σφαιρική αξιολόγηση. Γιατί δεν παίζει ρόλο μόνο το ότι η περίοδος έρχεται, δηλαδή έχει μια μορφή ολιγοεμεινόριας η οποία παραμένει ή επιμένει, αλλά παίζει ρόλο και το υπόλοιπο ορμονικό κομμάτι. Έχουμε 4 ορμονικούς άξονες. Εκτός της εφηβείας έχουμε του αναστήματος, του ύψους, των επινεφριδίων και του θηροειδούς, οι οποίοι και τοπογραφικά, τέλος πάντων, στο σώμα μας είναι άρρηκτα δεμένοι και αλληλεπιδρούν. Δεν φτάνει να μιλάμε για τον έναν άξονα όταν βλέπουμε μία διαταραχή. Πρέπει να αξιολογήσουμε και τους υπόλοιπους. Είπες επινεφρίδια. Ναι, θυμάμαι καλά ότι οι ραγάδες έχουν να κάνουν με κάτι στα επινεφρίδια. Ναι. Όχι όλοι βέβαια, αλλά πρέπει να τους... Οι ραβδόσεις λοιπόν αυτές έχουν... αξιολογούνται σύμφωνα με το σημείο στο οποίο παρουσιάζονται, καθώς και με τη χρώση τους. Έχουμε κάποιες οι οποίες είναι ερυθρές, έχουμε κάποιες οι οποίες είναι πιο λευκές, έχουμε κάποιες οι οποίες προήλθαν οι πιο λευκές από τη διάταση του δέρματος λόγω ίσως αύξησης του σωματικού βάρους. Αυτές οι ερυθρές λοιπόν μας παραπέμπουν στα επινεφρίδια, όπου πρέπει να δούμε το μεταβολισμό της κορτιζόλης, καθώς η κορτιζόλη είναι και το τελικό προϊόν των επινεφριδίων. Και σε παιδιά τα οποία φέρουν πολλές ραβδόσεις χωρίς αναγκαστικά να έχουν αύξηση του σωματικού τους βάρους ή αν έχουν να είναι λίγοι, εκεί χρήζει μίας αξιολόγησης και μίας επαλήθευσης ο μεταβολισμός των επινεφριδίων. Ωραία. Και κάποια αγόρια με ρωτάνε εδώ για την αντρική γυναικομαστία. Ναι. Λοιπόν, είναι και αυτό συχνό φαινόμενο στα αγόρια. Δηλαδή το παρατηρώ εγώ ως εκπαιδευτικός. Βλέπω ότι πολλά παιδάκια έχουν... Το φαντάστηκα ότι έχει να κάνει με τη διατροφή, με τις ορμόνες πιθανότατα και με όλο αυτό το πακέτο. Αλλά λοιπόν, να διαχωρίσουμε και να πούμε ότι είναι ένα κομμάτι η εφηβική και ένα άλλο η ανδρική γυναικομαστία. Δεν συνεχίζει. Δηλαδή κάποιος που έχει εφηβική γυναικομαστία δεν θα το κουβαλήσει. Όχι. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, η εφηβική γυναικομαστία στα αγόρια, αν και γυναικομαστία, και το λέει και η πολύ ωραία ελληνική λέξη, είναι ένα έβριμα το οποίο δεν είναι
ξεκάθαρα παθολογικό. Ωραία. Και μάλιστα είναι και, όπως πολύ σωστά είπες, και εσείς οι εκπαιδευτικοί είσαστε μετά από εμάς τους γιατρούς, αυτοί που έχουν μεγαλύτερη εικόνα για τα παιδιά και τους έφηβους. Λοιπόν, είναι ανήκει στην φυσική εξέλιξη της εφηβείας ενός αγοριού. Okay. Αυτό τα αγόρια πρέπει να το έχουν πάρα πολύ καλά στο μυαλό τους για να τους αποδεσμεύσει από τυχόν ενοχές, έτσι, από τυχόν λόγους γιατί θα νιώθουν ίσως περιθωριοποιημένοι κτλ. Δημιουργεί μια περιθωριοποίηση. Εγώ βλέπω τα αγοράκια έχουν πιο φάρτιες μπλούζες. Δηλαδή, σωστά. Ναι, δεν πάνε για μπάνιο το καλοκαίρι. Δεν πάνε για μπάνιο το καλοκαίρι. Ναι. Ή έτυχε, είδα και να κάνουν μπάνιο με μπλούζα το καλοκαίρι. Περπατούν και αποκτούν μια κύφωση. Ναι. Λοιπόν, είναι ένα φυσιολογικό φαινόμενο, είναι ένα πολύ συχνό έβριμα. Τα περισσότερα αγόρια έχουν μια διόγκωση του μαζικού τους αδένα, δηλαδή του αδένα του μαστού, κατά τη διάρκεια της εφηβείας. Τώρα εδώ, για να το πω όσο γίνεται έτσι, να το κατηγοριοποιήσω όσο γίνεται πιο απλά, χωρίζονται στα αγόρια με το κανονικό και με το αυξημένο σωματικό βάρος. Όταν υπάρχει αυξημένο σωματικό βάρος, η εφηβική γυναικομαστία είναι μεικτή και αναμειγνύεται με τη λεγόμενη λιπομαστία. Σαφώς το έβριμα τότε είναι πιο μεγάλο, πιο ισχυρό, έτσι ο μαστός έχει και την ιδιότητα που ίσως είναι λίγο κρεμαστός κτλ. Ενοχλεί περισσότερο αισθητικά. Και ενοχλεί και περισσότερο, παρεμβαίνει μετά με τον τρόπο και τη διάθεση με τον οποίο έτσι το αντιμετωπίζουμε. Στα αγόρια με το κανονικό σωματικό βάρος φαίνεται, αλλά συνήθως είναι αμυγής εφηβική γυναικομαστία, διαρκεί όσο διαρκεί η εφηβεία, δηλαδή δεν θα φύγει τον επόμενο μήνα, ούτε τους επόμενους 2 μήνες. Επίσης, όσο εξελίσσεται η εφηβεία, ή υπάρχει περίπτωση αυτή να διατρανωθεί, όμως έχουμε ένα πολύ μεγάλο φυσικό προτέρημα στα αγόρια, που γι' αυτόν τον λόγο δεν χρειάζεται τις περισσότερες φορές, και είμαστε πολύ έτσι, χαρούμενοι γι' αυτό, να το προσεγγίζουμε διαφορετικά, είτε φαρμακευτικά, συντηρητικά, είτε με κάποια, προς Θεού όχι κατά τη διάρκεια της εφηβείας, με κάποια χειρουργική παρέμβαση, εφόσον αυτή η εφηβεία δεν έχει ολοκληρωθεί. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Είναι το γεγονός ότι ανατομικά τα αγόρια έχουν πολύ πιο ισχυρούς θωρακικούς μυς. Κατά συνέπεια, αν μπουν στη διαδικασία για πολύ λίγο, αλλά πολύ συχνά, δηλαδή 5 με 7 φορές την εβδομάδα, για 1 δεκάλεπτο, εγώ λέω και το απλό, μπορείτε να πάρετε μικρά βαράκια, αλλά μπορείτε να πάρετε και από ένα μπουκάλι νερό στο κάθε χέρι και να κάνουν διατατικές ασκήσεις των θωρακικών τους μειών, έτσι. Αυτό αν γίνεται, πολύ γρήγορα αυτοί θα υπερτροφήσουν, γιατί εκτός του ότι η εφηβεία των αγοριών διέπεται από μια υψηλή έκρηση τεστοστερόνης, η οποία είναι και αυτή η τρέφει τους μυς τους, άρα λοιπόν θα υπερτροφήσουν, θα μοιραστεί η εφηβική γυναικομαστία και δεν θα τους προκαλεί την αισθητική δυσκολία. Οπότε αυτά είναι τα δεδομένα και ξανά θα υπογραμμίσω ότι, και νομίζω ότι εδώ συμφωνούν και οι συνάδελφοι διεπιστημονικά, ότι κατά τη διάρκεια της εφηβείας και πριν αυτή ολοκληρωθεί, δεν παρεμβαίνουμε στα αγόρια όσον αφορά τους μαστούς, εκτός από πολύ ακραίες περιπτώσεις, και πάλι η παρέμβαση χειρουργική, για τη χειρουργική μιλάω, και για τη συντηρητική φαρμακευτική, και αυτή δεν είναι χωρίς παρενέργειες, θα έχει πάρα πολύ μεγάλο κίνδυνο υποτροπής, έτσι, εφόσον η εφηβεία δεν έχει ολοκληρωθεί. Είμαι κυρία αγόρι, παίζω μπάσκετ, όχι ένα, πολλά αγόρια, ναι. Και παρατηρώ ότι τα αγοράκια μας είναι επίσης πολύ κοντά. Ναι. Και θέλω να σε ρωτήσω, πιστεύεις συνδέεται με τον ύπνο? Δηλαδή το ότι κοιμούνται πιο αργά τα παιδιά παίζει κάποιο ρόλο στο ύψος τους? Αυτό είναι σίγουρα μία συνιστόσα. Δεν θα την αρνηθεί κανείς. Η φύση μας είναι έτσι. Η αυξητική ορμόνη έχει αυτήν την ιδιότητα. Η αυξητική ορμόνη εκρίνουμε όλοι, και εμείς οι ενήλικες, άσχετα αν δεν τη χρειαζόμαστε πια για το ανάστημά μας, μετά τις πρώτες πρωινές ώρες ή σε αυτή τη λεγόμενη φάση REM, έτσι, που έχουμε ακούσει σίγουρα όλοι. Ιδανικά λοιπόν τα παιδιά ή οι αναπτυσσόμενοι οργανισμοί, οι έφηβοι που θέλουν να ψηλώσουν, θα πρέπει να έχουν αποκοιμηθεί, όχι να μπαίνουν στη διαδικασία να κοιμηθούν, σαφώς πριν τα μεσάνυχτα ή κατά τις 11, θα έλεγα το αργότερο, 10:30 με 11, έτσι ώστε όταν θα έχει φτάσει 2 με 3 η ώρα το πρωί, και αυτό δεν πάει ακριβώς με το λεπτό, στον κάθε οργανισμό είναι διαφορετικό, και θα εισέλθουν σε αυτήν την φάση REM, να έχουν έναν πολύ ωραίο βαθύ ύπνο, ο οποίος θα είναι και δεν θα διαταράσσεται και από οτιδήποτε άλλο γύρω τους,
έτσι, ώστε να μπορούν να εκρίνουν το μεγαλύτερο ποσοστό που είναι δυνατό σε αυξητική ορμόνη. Σίγουρα οι λίγες ώρες ύπνου ή ο ύπνος ο οποίος διαταράσσεται συχνά ή ο πολύ ελαφρύς ύπνος οδηγεί σε μια διαταραχή της έκρησης αυξητικής ορμόνης και δεν χρειάζεται αυτό να μας προκαλεί κάποια εντύπωση. Επίσης, το γεγονός ότι οι περισσότεροι νέοι μας, σχεδόν χωρίς εξαίρεση θα πω, έχουν τόσο μεγάλο συσχετισμό με τις οθόνες και κοιμούνται και οι οθόνες είναι κοντά τους, σίγουρα και αυτό δρά ανασταλτικά σε όλο το κομμάτι της έκρησης της αυξητικής ορμόνης. Αλήθεια. Γιατί η οθόνη? Γιατί ο εγκέφαλος δεν έρχεται σε ησυχία, έτσι, όσο θα πρέπει. Δηλαδή αυτό που είπα πριν, ότι να είμαι ήδη στον βαθύ ύπνο, να έχω αρχίσει να ξεκουράζομαι, έτσι ώστε όταν εκρίνω την αυξητική ορμόνη να μπορέσει αυτή και να δράσει στο έπακρό της. Αυτό είναι μια συνθήκη η οποία την εμποδίζει και το γεγονός ότι πριν κοιμηθώ είμαι με ένα κινητό ίσως μπροστά μου ή κάτι θα κοιτάξω πάλι στο τάμπλετ και εφόσον κοιμηθώ για να το φορτίσω ή δεν ξέρω κι εγώ διάφοροι λόγοι θα το βάλω δίπλα μου, το οποίο υπάρχει περίπτωση πάλι να κάνει την και να μου προκαλεί. Να σου χαλάει τον ύπνο. Άρα και για τους ενήλικες ισχύει αυτό, γιατί νομίζω... Η αυξητική ορμόνη αυτή δεν έχει να κάνει και σε εμάς δεν παίζει κάποιο ρόλο στο anti-aging. Λοιπόν, μπορώ να σηκωθώ και να σε φιλήσω τώρα, γιατί αυτή είναι μια τέλεια ερώτηση και πάρα πολύ σημαντική. Και είναι και ένας βασικός λόγος για τον οποίο όταν έχουμε μια ανεπάρκεια αυξητικής ορμόνης, ακόμη και σε μικρότερους οργανισμούς, προσπαθώ πάλι να εξηγήσουμε στις οικογένειες και να πούμε ότι πρέπει οπωσδήποτε να την υποκαταστήσουμε, έτσι, να την ισοφαρίσουμε στον οργανισμό, γιατί έχει σαφώς και άλλες δράσεις. Η μία βασική δράση είναι ότι μετατοπίζει την αναλογία μυϊκής μάζας και λιπόδου ιστού προς όφελος της μυϊκής μάζας, κατά συνέπεια δρά... Γι' αυτό έχουν τρελαθεί οι χολιγουντιανοί. Ναι, έτσι. Δρά και καρδιοπροστατευτικά. Λοιπόν, άρα, άμα μου λείπει η αυξητική ορμόνη, έχω μεγαλύτερο κίνδυνο. Αυτό έχει μετρηθεί και είναι αντικειμενικό και επιστημονικό. Δεν είναι δηλαδή μια υπόθεση, μια εντύπωση. Λοιπόν, έχω μεγαλύτερο κίνδυνο για καρδιαγγειακές παθήσεις σε μικρότερες ηλικίες. Και το άλλο είναι ότι δεν είναι τόσο άμεση η δράση ότι άμα δεν την έχω θα παχύνω ή άμα την έχω θα παραμείνω αδύνατος. Εννοείται ότι παίζει ρόλο το lifestyle μου, ο τρόπος με τον οποίο ζω. Αλλά σίγουρα θα είμαι περισσότερο επιρρεπής στο να βάλω κάποια κιλά, στο να αυξήσω το βάρος μου και είναι και η ορμόνη, γι' αυτό και η χολιγουντιανή, η οποία προσδίδει σφριγιλότητα στο δέρμα, καλή σύσταση στα μαλλιά και στις τρίχες και στους όνυχες και στα νύχια. Λοιπόν, οπότε ναι, είναι η ορμόνη της ευεξίας. Το σκεφτώ εγώ. Ναι. Να αφήσω το κινητό το στο έχω σκεφτεί και εγώ πάρα πολλές φορές. Τι τώρα. Κάποια παιδιά με ρωτάνε αν η παχυσαρκία επηρεάζει το ύψος. Ναι, σαφώς. Ναι. Είναι αυτό θα το πω γενικά και για όλα τα πράγματα, ανεξάρτητα των δικών μας θεμάτων, αυτό το ατυχές που όλα παίζουν ρόλο. Δεν υπάρχει κάτι που να μην παίζει ρόλο. Η παχυσαρκία, λοιπόν, ακριβώς λόγω και της σύνθεσης προσταδίων της αρσενικής ορμόνης στον επιπλέον λιπόδι ιστό, αυτά τα προστάδια, όπως και η τεστοστερόνη η ίδια, επιδρούν στις επιφύσεις, δηλαδή στο τελικό μέρος των οστών μας και προκαλούν γύρανση των οστών. Εγώ το καταλαβαίνω λίγο με το μυαλό μου το απλοϊκό, σαν να λέει ο οργανισμός ότι κοίταξε, μεγάλωσες απότομα. Εδώ κάπου σωστό. Μεγαλώνει, αυτό καταλαβαίνω πολύ απλοϊκά. σωστά. Επιταχύνεται ο ρυθμός ανάπτυξης επιπλέον από αυτές τις ορμόνες που συντίθενται και στο λιπόδι ιστό. Δηλαδή, η παχυσαρκία οδηγεί στο να βιώσουμε την εφηβεία σε πιο εννωρίς χρονικό σημείο, να τη βιώσουμε στο fast forward, να τελειώσει δηλαδή και πολύ γρήγορα και να φτάσουμε και το τελικό μας ανάστημα πολύ πιο χρονικά νωρίς. Αυτό δεν είναι τόσο ωραίο, γιατί δεν μας δίνει την δυνατότητα τη χρονική να τα επεξεργαστούμε όλα αυτά και να
συνήθως δεν συνεπάγεται σοβαρή έκπτωση του τελικού αναστήματος. Αυτό είναι κάτι πολύ θετικό. Ευτυχώς. Θα το φτάσουμε όμως πολύ πιο νωρίς. Δηλαδή, πολλές φορές δεν έχουμε μπει χρονολογικά στις κλασικές ηλικίες της εφηβείας και έχουμε ολοκληρώσει την ανάπτυξή μας. Έτσι, είμαστε δηλαδή ψηλά παιδιά, αλλά λίγο πιο κοντοί έφηβοι και ενήλικες. Ναι. Λοιπόν, και η επίσπευση αυτή μας προκαλεί σίγουρα και έτσι ένα ψυχολογικό έλλειμμα. Δηλαδή, λίγο δυσκολευόμαστε να αντιληφθούμε τι μας συμβαίνει τώρα και ενώ ήμασταν στην τρίτη δημοτικού πολύ ψηλή, τώρα στην έκτη και στην πρώτη γυμνασίου είμαστε όπως είναι οι υπόλοιποι. Όπως είναι οι υπόλοιποι. Ναι. Και τώρα, αγαπημένη μου Όλγα, δεν μπορώ να μην ρωτήσω για αυτή την ένεση που έχει γίνει ο μεγάλος δώρος και που έχω ακούσει πρόσφατα ότι και κάποια παιδιά τη ζητάνε. Ναι. Αληθεύει? Κάποιες οικογένειες προφανώς, ρωτούν τέλος πάντων για αυτή. Εντάξει, είναι εύλογη η ερώτηση. Είναι τόσο θαυματουργή. Λοιπόν, είναι σίγουρα μία... Κατ' εμέ αυτό είναι σίγουρα διαγράφεται ένα μέλλον, διαγράφει την πορεία του μέλλοντος, έτσι, στο πώς θα προσεγγίζουμε την παχυσαρκία. Δεν είναι μία η ένεση, είναι διάφορες οι δραστικές ουσίες. Όλες έχουν να κάνουν, να είναι GLP-1 τέλος πάντων αγωνιστές ή ανταγωνιστές των υποδοχέων. Σε ένα πεδίο όμως. Ναι. Αυτό... Ωραία. Λοιπόν, υπάρχουν εγκρίσεις για συγκεκριμένες δραστικές ουσίες, όπως είναι η σεμαγλουτίδη ή η λιραγλουτίδη τέλος πάντων, για τους έφηβους ή για παιδιά άνω των 12 ετών, εφόσον όμως πληρούνται κάποιες προϋποθέσεις. Μία από αυτές είναι ο δείκτης μάζας σώματος να ξεπερνάει την 95η καμπύλη, είπαμε στα διαγράμματα που έχουμε στη διάθεσή μας. Και η άλλη είναι να υπάρχει τις περισσότερες φορές μία αντίσταση στην ινσουλίνη ή μία πιο ξεκάθαρη διαβητική προδιάθεση. Ή τα παιδιά τα ίδια να έχουν ήδη διαβήτη τύπου 2, δηλαδή το διαβήτη του τύπου των ενηλίκων. Κατανοητό. Ακριβώς. Η αντίσταση στην ινσουλίνη στα παιδιά, πώς προκύπτει? Καθαρά διατροφικό. Ναι, καθαρά διατροφικό και διαμέσου της αύξησης του σωματικού βάρους. Έτσι, το σώμα αποκτάει μία ανοσία στην ινσουλίνη. Δεν είναι σαν το διαβητικό σώμα το οποίο δεν είναι σε θέση να τη συνθέσει. Τη συνθέτει, αλλά αυτή δεν δρά. Δεν το έχω καταλάβει ποτέ και θέλω λίγο έτσι. Είναι δηλαδή ότι εκρίνω παραπάνω ινσουλίνη που πάει άχρηστη? Ναι, ακριβώς. Εγώ την εκρίνω, αλλά αυτή δεν βρίσκει να ξεδιπλώσει την λειτουργία της. Έτσι. Λοιπόν, να ολοκληρώσω για την ένεση. Υπάρχουν λοιπόν αυτές οι προϋποθέσεις. Υπάρχουν αυτές οι ηλικίες και οι ηλικιακές ομάδες στις οποίες υπάρχει έγκριση σε κάποιες υπήρους ή σε κάποιες χώρες επιμέρους. Ακόμη ισχύει, και αυτό θέλω να το υπογραμμίσω γιατί είναι θέμα ευθύνης, ότι αυτά τα παιδιά, ακριβώς επειδή βρισκόμαστε σε χρονικό σημείο που δεν είναι τόσο σύνηθες να χορηγείται σε παιδιά και έφηβους, ότι χρήζουν μιας ανάληψης της όλης παρακολούθησης της πορείας τους από μια διαεπιστημονική ομάδα, δηλαδή από ένα κέντρο ή από μια κλινική εν πρώτης, θα φτάσει και το σημείο εμείς οι ιδιώτες να την συνταγογραφούμε. Ίσως κάποιοι να το κάνουν ήδη, αλλά η αλήθεια είναι ότι ακόμη είναι στα παιδιά από πλευράς αριθμών σε τέτοιο επίπεδο που θέλει μια καλύτερη και πιο έτσι, ασφαλή προσέγγιση και από τις υπόλοιπες ειδικότητες. Λοιπόν, και... Θα την έγραφες? Σε ένα παιδί εσύ θα την έγραφες? Πες ότι είχες τη δυνατότητα να τη γράψεις. Αν είχε διαβήτη τύπου 2 και είχε μια σοβαρή παχυσαρκία, θα το σκεφτόμουν πολύ σοβαρά. Ναι. Αυτό. Εννοείται επεξηγώντας όσο το δυνατόν πιο λεπτομερώς και προσπαθώντας να έχω και με την οικογένεια μια πολύ καλή επικοινωνία όσον αφορά τις αρνητικές επιδράσεις, έτσι. Ποια είναι η πιο βασική αρνητική επίδραση? Οι πιο συνήθεις είναι οι γαστεντερικές. Δηλαδή πώς γίνονται αυτές τις θεραπείες. Οι ενέσεις χορηγούνται είτε ημερησίως είτε μία φορά εβδομαδιαίως. Αρχίζει κανείς με μια χαμηλή δοσολογία και σιγά σιγά αυξάνει, έτσι, και βλέπει και πώς ανταποκρίνεται ο οργανισμός. Στον πρώτο καιρό υπάρχει σοβαρή περίπτωση να έχουμε γαστεντερικές επιπτώσεις, όπως είναι η κοιλιακή δυσφορία, όπως είναι διάρρεια, έμετη.
Τι κάνουν αυτές οι ενέσεις από πλευράς λειτουργίας? Μας ουσιαστικά επιβραδύνουν τη στομαχική κένωση, μειώνουν την όρεξη, έτσι. Οπότε στην αρχή μπορεί να έχουμε όλο αυτό το κομμάτι και να περνάνε ίσως και πολλές ώρες και πολλές ημέρες χωρίς να έχουμε φάει κάτι επαρκές όλη αυτή την περίοδο. Οπότε αυτά τα παιδιά χρήζουν για αυτούς τους λόγους και μια πιο έντονη και πιο κοντινή παρακολούθηση. Ωραία. Όλες οι ερωτήσεις που έχω εστιάζουν στο πώς φαινόμαστε. Κατάλαβες εσύ, ύψος και όλα τα σχετικά, γυναικομαστία και αυτά. Ναι. Εγώ θέλω να πάμε και σε μία άλλη ουσία που παρατήρησα εγώ. Παιδιά που παίρνουν πάρα πολλά ενεργειακά ποτά. Δηλαδή, ένα συνηθισμένο ποτό, δεν χρειάζεται να πω την επωνυμία του. Σωστά. Είναι με τα παιδιά. Και δεν είναι μόνο είναι 2-3 τέλος πάντων, 2-3 επωνυμίες. Τα βλέπεις τα παιδιά με το που θα βγουν από το σχολείο, τσακ, ανοίγουν το κουτάκι, πίνουν αυτά τα ενεργειακά ποτά. Αν τους πεις γιατί, θα σου πει, μα δεν είναι καφές. Ναι. Δηλαδή, τους απαγορεύεται ο καφές, αλλά με κάποιον μαγικό τρόπο εμείς οι γονείς επιτρέπουμε στα παιδιά μας να πίνουν ενεργειακά ποτά. Τα αγοράζουμε οι ίδιοι από τα σούπερ μάρκετ, το έχω δει, Όλγα. Okay. Ναι. Η δικιά μου εντύπωση είναι ότι τα παιδιά τα οποία καταναλώνουν ενεργειακά ποτά καταναλώνουν και καφέ. Αυτή είναι η δικιά μου εντύπωση. Σαφέστατα, και μπορώ να μιλήσω και με, όχι εγώ, μπορεί να το δει κανείς κιόλας, αν θέλει. Σαφέστατα, τα ενεργειακά ποτά περιέχουν περισσότερη καφεΐνη από ότι ένας καφές. Εκεί είναι και το μεγάλο πρόβλημα, ότι ήδη με ένα ενεργειακό ποτό λαμβάνει κανείς ίσως τη διπλή ή την τριπλή δόση καφεΐνης από ότι με έναν καφέ. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι εγώ προσωπικά θα πω ότι στα παιδιά και στους έφηβους ότι πιείτε καλύτερα καφέ. Δεν θα το πω ούτε αυτό. Και συγχρόνως έχουν πάρα πολύ υψηλή περιεκτικότητα σε ζάχαρη. Η ζάχαρη που περιέχουν, έτσι ώστε το ποτό να γίνει και κάπως νόστιμο και για να προτιμάται, έτσι ξεπερνάει πολλές φορές τα 20 κουταλάκια του γλυκού. Ακόμη και τα ποτά τα ενεργειακά τα οποία είναι ελεύθερα ζάχαρης, δηλαδή sugar free, λοιπόν, έχουν γλυκαντικά σε τέτοιο βαθμό που προκαλούν μεταβολικά το ίδιο πάνω κάτω το ίδιο φαινόμενο όπως η ζάχαρη. Οπότε πρέπει να τους αποσαφηνίσουμε, να διασαφηνίσουμε σε αυτά τα παιδιά ότι δεν προσλαμβάνουν μόνο καφεΐνη σε πολύ μεγάλες ποσότητες, προσλαμβάνουν και σε πολύ μεγάλες ποσότητες ζάχαρη. Άρα λοιπόν διατρέχουν τον κίνδυνο να αυξήσουν πολύ εύκολα, πρώτον να προκαλέσουν στο μεταβολισμό τους μια διαταραχή εμένουσα και δεύτερον να αυξήσουν το σωματικό τους βάρος. Ταχυκαρδίες. Ναι, σαφέστατα. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη και γνωστή επίδραση της καφεΐνης. Ταχυκαρδίες, ταχυαριθμίες, αύξηση της αρτηριακής πίεσης, σύγχυση, εφίδρωση. Συνδέεται αυτή η τάση, τέλος πάντων, μήπως, δεν ξέρω, και με θανάτους παιδιών σε νεαρή ηλικία. Ναι, συνδέεται με θανάτους παιδιών. Όταν υπάρχει ίσως κάποιο νόσημα το οποίο δεν είχε διαγνωστεί ως τότε και εμείς καταναλώνουμε υψηλές ποσότητες ενεργειακών ποτών που έχουν καφεΐνη, οπότε θα μας προκαλέσουν μια καρδιακή διαταραχή και δεν είμαστε πάντα σε θέση να την προλάβουμε και να την αντιμετωπίσουμε. Και αυτό που προκαλεί πάρα πολύ γρήγορα, και ίσως και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο με το που βγαίνουν από το σχολείο ανοίγουν το ποτό, είναι εθισμός. Έτσι. Δηλαδή, το σώμα μας συνηθίζει σε αυτή την κατανάλωση και ένας λόγος γιατί αυτό συμβαίνει, εγώ θα πρόσθετα σίγουρα και το λεγόμενο στα καλά ελληνικά peer pressure. Δηλαδή το ότι οι φίλοι τους, οι παρέες τους, οι συνομήλικοι το συνηθίζουν και οι ίδιοι νιώθουν μια υποχρέωση να συμμετέχουν. Εγώ πάντως σε συζητήσεις μαζί τους μου έχουν δώσει και μια άλλη λογική εξήγηση, θα σου πω. Μου λένε, ας πούμε, είμαστε τόσο πιεσμένοι. Έχουν διαβάσματα, που αυτό το πράγμα εμένα με τονώνει. Το ακούω σαν πληροφορία, αλλά φαντάζομαι ότι το ίδιο τονώνει και μια αθλητική δραστηριότητα. Ναι, το ίδιο εκτονώνει. Μπράβο. Ναι. Σωστά, και περισσότερη ευεξία μας προσδίδει, γιατί εκρίνουμε τις ενδορφίνες, που είναι οι αντίστροφες ορμόνες. Ορμόνες χαράς, νομίζω. Ακριβώς, χαράς, ευεξίας, καλής διάθεσης και ενέργειας. Έτσι. Οπότε, όταν ολοκληρώσουμε την άσκηση, είμαστε μετά, εγκεφαλικά τουλάχιστον, καλύτερα σε θέση να αφομοιώσουμε κάτι το οποίο θέλουμε να μάθουμε. Αντιλαμβάνομαι πλήρως ότι αυτό δεν είναι πάντα εύκολο και χωροταξικά και ανάλογα με τα προγράμματα των οικογενειών. Πάντως, σίγουρα η λύση δεν είναι οι υψηλές ποσότητες καφεΐνης. Καφεΐνη πότε? Τα παιδιά. Γιατί είναι τάση. Ναι. Λοιπόν, επίσημα δεν θα συμφωνήσω και προσπαθώ και στη δικιά μου οικογένεια, να μην το κάνουμε έτσι, δεν το κάνουμε έτσι.
Επίσημες συστάσεις λένε σαφέστατα όχι κάτω από τα 12. Έτσι. Ήδη Ωραία. όμως τα 12 για μένα ή τα 12 μέχρι τα Εγώ το θεωρώ 15 μικρή τα θεωρώ ηλικία. πάλι Πάρα μικρή. πολύ μικρή, ναι. Λοιπόν, Επίσης, βρε Όλγα, τώρα έτσι με τόσο που έχουμε Ναι. συζητήσει για το ύψος, θεωρώ ότι η καφεΐνη ναι. επιβραδύνει τον ύπνο, Ναι. δηλαδή την ώρα που Ναι, θα πας για σωστά. ύπνο. Είναι ένα διαγερτικό, μην ναι, το ξεχνάμε. Άρα, όλο Είναι αυτό ένα... μετά νομίζω ότι είναι ναι, στους Είναι ένα υπομονητικούς διαγερτικό. παράγοντες. Έχει το ίδιο δυναμικό εθισμού όπως έχει ένα ναρκωτικό. Οκ. Έτσι, γι' αυτό και λέω ότι πολύ γρήγορα προκαλεί εθισμό η κατανάλωση αυτών των ποτών. Και λοιπόν, επίσημα ισχύει από 12 με 18 ένας καφές, ένα φλιτζάνι καφέ την ημέρα, το οποίο δεν θα ξεπερνάει τα 100 μιλιγκράμμ. Όπου 100 μιλιγκράμμ συνήθως περιέχονται σε ένα φλιτζάνι το ξαναλέω, όχι σε μια κούπα. σε ένα θερμόσνα κτλ. Λοιπόν, καφέ. Και συνήθως τις πρωινές ώρες και όχι από το απόγευμα και μετά. Αυτές είναι οι επίσημες συστάσεις, οι οποίες πάντα διατυπώνονται για τον κόσμο. Εγώ δεν συμφωνώ. Θα ήταν ιδανικό για μένα να ενηλικιωθούν πρώτα τα παιδιά. Ξέρω ότι αυτό είναι λίγο έτσι ουτοπικό. Αλλά δεν θα πήγαινα σε ηλικίες κάτω των 15. Όλγα, μπορώ να συζητάω μαζί σου Ναι. ώρες, φαίνεται αυτό. Αλλά επειδή κάπου πρέπει να κλείνει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα. Σε ευχαριστώ για τη φιλοξενία και εύχομαι να είπαμε και κάποια χρήσιμα πράγματα. Νομίζω ότι μόνο χρήσιμα είπαμε σήμερα. Να είσαι καλά, Όλγα. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ Γεια. πολύ.